σε αυτά. Τώρα υπάρχει ένα θέμα εδώ και αρκετές μέρες, πόσο συνταγματική είναι η επίταξη, επιστράτευση των καθηγητών. Είναι. Εμείς εδώ απαντούμε ως εκπομπή, θα το τεκμηριώσουμε. Δεν μιλάμε ποτέ έτσι. Είναι 2-3 λόγοι που αναφέρει το άρθρο 23 του Συντάγματος, παράγραφος 4. Θα ακούσουμε τώρα τους λόγους και θα ακούσουμε το άρθρο και θα ακούσουμε και τους λόγους που είναι απολύτως νόμιμοι και σωστοί και είχε αργήσει να ισχύσει η επιστράτευση προς τους καθηγητές. Επειδή πολλοί κακεντρεχείς αμφισβητούν τους λόγους της επιστρατεύσεως των καθηγητών, υπενθυμίζουμε το σχετικό άρθρο του Συντάγματος. Σύνταγμα της Ελλάδος, άρθρο 23, παράγραφος 4. Ειδικοί νόμοι ρυθμίζουν τα σχετικά με την επίταξη προσωπικών υπηρεσιών σε περίπτωση πολέμου ή επιστράτευσης ή για την αντιμετώπιση αναγκών της άμυνας της χώρας ή επίγουσας κοινωνικής ανάγκης από θεομηνία ή ανάγκης που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία. Είναι λοιπόν εμφανές ότι συντρέχουν όλοι οι λόγοι για την επιστράτευση των καθηγητών. Αναλυτικά, σχετικά με την άμυνα της χώρας. Όλοι γνωρίζουμε την ειδική σημασία που έχουν οι καθηγητές στην άμυνα από αέρος, εδάφους και κυρίως θαλάσσης της άμυνας της πατρίδας μας. Σχετικά με τον πόλεμο, θυμίζουμε ότι εδώ και καιρό μένεται πόλεμο στη γειτονική Συρία και ως εκ τούτου δεν είναι δυνατόν να απεργούν οι καθηγητές της χώρας μας. Σχετικά με την επίγουσα κοινωνική ανάγκη που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία, θυμίζουμε ότι η υγεία στη χώρα μας έτσι κι αλλιώς νοσεί και γι' αυτό σίγουρα φέρουν κάποια ευθύνη οι καθηγητές της μέσης εκπαιδεύσεως. Σχετικά τέλος με την επίγουσα κοινωνική ανάγκη από θεομηνία, θυμίζουμε ότι σύμφωνα με την Αμερικανική Μετεωρολογική Υπηρεσία, εντός της εβδομάδας αναμένεται τυφώνας στις νότιο-ανατολικές ακτές των Ηνωμένων Πολιτειών, την ευθύνη του οποίου φέρουν και οι καθηγητές της μέσης εκπαίδευσης. Υπενθυμίζουμε ότι στο Σύνταγμα ορίζεται ο κίνδυνος θεομηνίας χωρίς να ορίζεται ο τόπος της θεομηνίας. Ως εκ τούτου συνάδουν όλοι οι λόγοι που το Σύνταγμα προβλέπει για την επιστράτευση των διατεθειμένων προς απεργία καθηγητών. Κουράγιο Συρία, κουράγιο Αμερική, Νέα Δημοκρατία και λοιπές δημοκρατικές δυνάμεις. Κυρίως δημοκρατικές. Ακούσαμε λοιπόν τους λόγους. Αναλυτικά τεκμηριώνεται ότι πολύ σωστά έπραξε η κυβέρνηση, τηρεί το Σύνταγμα και πόλεμο έχουμε στη Συρία και θεομηνία. Κάπου θα έρθει ένας τυφώνας, αν όχι στις νότιο-ανατολικές ακτές, κάτω εκεί στην Ταϊλάνδη, ανάλογα τους καιρούς. Θα χτυπήσει ένας τυφώνας. Πόλεμο έχουμε πάντα. Πολύ καλά έπραξε, πραγματικά τηρεί το Σύνταγμα όπως πρέπει μια κυβέρνηση και το σέβεται επίσης όπως πρέπει. Παγκόσμια πρωτοβορία πάλι ο Σαμαράς, δεν μπορείς να πεις. Έστειλε φίλε επιστράτευση σε απεργία που δεν έχει ανακοινωθεί. Ναι, εντάξει, σε αυτά είναι μανούλα. Και Απόστολε, η υπεύθυνη στάση Φώτη Κουβέλη για άλλη μια φορά. Τι να πει ο Φώτης, δεν μίλησε σε άλλα, θα μιλήσει σε αυτό. Έλα. Δεν μίλησε σε άλλα, κοπήκανε μισθοί συντάξεις, θα μιλήσει σε αυτό. Δεν μιλάνε φωτούλες, μου λέει ο δικός μου. Η επιστράτευση δεν γίνεται να κινδυνεύει ο πολίτης συνήθως. Τα είπαμε στις διαφημίσεις μας, δεν ακούς. Μάλιστα. Να σε πάω λίγο πιο παλιά, γιατί τώρα οι καθηγητές υποτίθεται θα καταστρέψουν το μέλλον των παιδιών. Μ' αρέσει αυτό. Το ενδεχόμενο να φτιάξουν με αυτόν τον τρόπο το μέλλον των παιδιών, δεν το συζητάμε. Μα δεν πρόκειται να το φτιάξουν, έτσι. Όχι, ενώ με τις κινητοποιήσεις, με τον αγώνα και με αυτά, αυτό δεν παίζει. Τα παιδιά. Το ήδη κατεστραμμένο τώρα μιλάμε, έτσι. Μαθητές και καθηγητές θα έπρεπε έτσι κι αλλιώς να είναι στο πλευρό ένας του άλλου και να είναι όλοι στο δρόμο. Ναι, βέβαια, ο Αυτιάς και τα φασιστοκάναλα γενικώς ξέρουν μια χαρά να βγάζουν παιδιά των δικών τους παρατάξεων να λένε ότι είναι απαράδεκτο αυτό που κάνουν οι καθηγητές και εμείς έχουμε άγχος, θέλουμε να διαβάσουμε και να δώσουμε εξετάσεις. Ότι αν το παιδί δώσει εξετάσεις μια εβδομάδα πιο μετά, δεν είναι εξετάσεις, είναι άλλο. Έχει άγχος ο διαβασμένος. Πότε θα τις δώσει, χέστηκε. Άμα το ξέρεις το μάθημα, όποτε και να το δώσεις, θα πας να το γράψεις. Εντάξει, πολύ σωστά, βέβαια. Ναι, εντάξει, για ποιο μέλλον, έτσι κι αλλιώς. Καλά, άστο αυτό. Για πες τώρα. Πριν από 12 χρόνια που πήγαινα εγώ σχολείο και είχα επιλέξει να πηγαίνω στο πολυκλαδικό και επειδή ήμουν στην επαρχία και πήγαινα 2 ώρες το πρωί δρομολόγιο και 2 το μεσημέρι, που σημαίνει ότι ξεκινούσα από τις 5:30 ώρα το πρωί, έχασα 2 χρονιές επειδή άλλαξαν το νομοσχέδιο και κατήργησαν τα πολυκλαδικά, τα τεχνικά και όλα. Και αναγκάστηκα να ξαναπάω το Λύκειο 3 χρονιές από την αρχή. Και βιβλία στη δεύτερη χρονιά τώρα καταστρέφουν τα παιδιά. Καλέ, αυτό που έπαθες εσύ δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτό που έπαθε ο Άδωνης, ο Γεωργιάδης. Τον βλέπεις, κοίτα τον. Αποτέλεσμα απεργίας των καθηγητών είναι αυτό. Ναι, πρέπει να το πει αυτό, ναι, τόσο καιρό να το ξέρουμε. Ότι κάπου οφείλεται η βλάβη. Είναι και σε αυτό τελικά. Ότι το εκπαιδευτικό σύστημα είναι άψογο. Άψογο, ναι, βέβαια, άψογο. Και δεν δημιουργεί βλάβες. Όταν απεργεί είναι το πρόβλημα.